Όπως γνωρίζετε, ο Ευπατρίτης, ο γνωστός ερευνητής και αναγνωρισμένος καθηγητής, ο κύριος Γιώργος Τσούκας, πρόεδρος της Ελληνικής Κοινότητας, διοργανώνει ιατρικά συνέδρια με θέμα τον ιατρικό τουρισμό. Είναι πραγματικά σε πολύ υψηλό επίπεδο. Αν θέλατε να μας δώσετε το χαιρετισμό σας και να τιμήσετε τους συμμετέχοντες και τους παρόντες. Ο κύριος Τσούκας δεν είναι απλός πρόεδρος της Ελληνικής Κοινότητας του Μόντρεαλ. Πρώτα απ' όλα είναι πολύ καλό μου φίλος. Να αγαπάω πάρα πολύ. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι εξαιρετικός. Είναι μεγάλη τύχη τον ελληνισμό που έχει το Γιώργο Τσουκάκη. Του εύχομαι καλή επιτυχία στα καθήκοντά του και φυσικά επιτυχία στα συνέδρια. Να κάνουμε μια ιδιαίτερη αναφορά στην ελληνική γλώσσα. Ξέρουμε την ευαισθησία σας και για την ομογένεια και για την ελληνική γλώσσα. Γίνεται μια προσπάθεια, όπως γνωρίζουμε στο Μόντρεαλ, έχουν τα σχολεία σε πολύ υψηλό επίπεδο. Μέσα από την εκπαίδευση αυτή βγαίνουν πραγματικά Έλληνες. Γίνεται τώρα μια συζήτηση να καταργηθούν αυτά τα σχολεία, να μπουν αυτά τα charter school, όπως λέμε, να μπουν και άλλες φυλές, Κινέζοι κτλ. Και να γίνονται λίγες ώρες ελληνικά. Ο κύριος Τσούκας βέβαια αντιδράει πάρα πολύ σε αυτό. Θα θέλαμε να μας κάνετε μια... Κοιτάξτε, τα charter school είναι μια καλή ενδεχομένως λύση για τις ΗΠΑ, όπου εκεί τα σχολεία δεν έχουν καταφέρει να κάνουν πολύ μεγάλη πρόοδο, αλλά το θεωρώ τελείως λάθος για περιοχές που έχουμε πραγματικά καλά σχολεία. Στο Μόντρεαλ, το σχολείο της Ελληνικής Κοινότητας είναι εξαιρετικά υψηλό επίπεδο. Δηλαδή, εγώ, αν ήμουν κοντά, θα πήγαινα παιδιά μου στο σχολείο. Είναι εξαιρετικό σχολείο. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τα καλύτερα σχολεία στην Ελλάδα. Γιατί να καταστρέψει ένα τέτοιο σχολείο. Το όραμα του κυρίου Τσούκα είναι να δημιουργήσει ένα νέο γυμνάσιο, ώστε να προσελκύσει περισσότερα παιδιά και να διδάσκεται φυσικά καλύτερα η ελληνική γλώσσα. Βέβαια, υπάρχει μια χρηματοδοτική δυσκολία. Έχει δώσει ήδη η καναδική κυβέρνηση 10 εκατομμύρια. Πιστεύετε ότι η ελληνική κυβέρνηση. Γνωρίζω την ευαισθησία του Πρωθυπουργού και ναι, εφόσον η κοινότητα το ζητήσει, εγώ θα οργανώσω και στην άκρη του Πρωθυπουργού με τον κύριο Τσούκα, γιατί ξέρω ότι ο Πρωθυπουργό ενδιαφέρει το ίδιο. Κλείνοντας την συνέντευξή μας, θα θέλω να μας δώσετε ένα γενικότερο μήνυμα στην ομογένεια. Κάναμε πράξη τη δέσμευση πολλών ετών για την ψήφο των αποδήμων, γιατί σκοπό μα είναι να ενισχύουμε του δεσμού με την ομογένεια. Ο ελληνισμός είναι ενιαίος, δεν το γνωρίζει σύνορα. Όπου και να ζει, ο Έλληνας είναι Έλληνας και γράφει τα ελληνικά. Καλό του ομογενείς να συμμετάσχουν ενεργότερα στη διαδικασία στην Ελλάδα. Τους χρειαζόμαστε. Πραγματικά ήταν μια πολύ σημαντική συζήτηση και για τους Έλληνες γιατρούς ομογένειας, για την ελληνική παιδεία, αλλά και για τον ιατρικό τουρισμό. Αναφερθήκαμε σε όλα αυτά που φέρουν πιο κοντά την πατρίδα με εσάς, τους Έλληνες της ομογένειας.